Οκ, ας βγάλουμε λίγα χρήματα. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πως κέρδισα 330 ευρώ σε λιγότερο από μία ώρα. Αυτό το σύστημα είναι εύκολο στη χρήση και έχει μόνο 3 απλά βήματα και θα σας βοηθήσει να κερδίσετε εκατοντάδες ευρώ σε ημερήσια βάση. Τώρα θα σας δείξω ακριβώς τη μέθοδο που χρησιμοποίησα και θα μπορείτε κι εσείς να κάνετε το ίδιο. Τι μέθοδος είναι αυτή λοιπόν και πώς ακριβώς λειτουργεί? Είναι ένα σύστημα χρηματιστηρίου βασισμένο σε διαδικές επιλογές. Οι διαδικές επιλογές είναι πολύ εύκολες στην κατανόηση και στην χρήση επειδή το μόνο που απαιτούν είναι μία απόφαση. Εάν ένας δείκτης κεφαλαίου θα πάει προς τα πάνω ή προς τα κάτω. Μόλις διαλέξετε μία από τις δύο επιλογές, το εμπόριο μπορεί να αρχίσει. Είναι μια γρήγορη συναλλαγή ανάμεσα σε 5 με 30 λεπτά και όταν ο χρόνος τελειώσει, η θέση σας θα κλείσει και αν η επιλογή σας ήταν σωστή, θα έχετε κέρδος μεταξύ 170 και 190%. Πώς λοιπόν θα ξέρετε πώς να επιλέξετε προς τα πάνω ή προς τα κάτω? Θα χρησιμοποιήσουμε μια απλή μέθοδο που χρησιμοποιείται από επαγγελματίες του χρηματιστηρίου και ονομάζεται γραφική ανάλυση των τάσεων. Καθώς υπάρχει υψηλότερη πιθανότητα για έναν οικονομικό δείκτη να συνεχίσει προς την ίδια κατεύθυνση παρά να την αντιστρέψει, μπορούμε να αναλύσουμε το γράφημα και να προβλέψουμε την πορεία του. Υπάρχουν 3 είδη τάσεων: η ανωδική τάση, η καθοδική τάση και η ουδέτερη τάση. Στη διαδική πλατφόρμα θα έχετε πολλά είδη να διαλέξετε: μετοχές, συνάλλαγμα, δείκτες και εμπορεύματα. Μόλις διαλέξετε ένα δείκτη θα πρέπει να διαλέξετε και την πορεία του. Η πορεία του μπορεί να είναι είτε προς τα πάνω είτε προς τα κάτω. Και τώρα θα σας δείξω πώς να χρησιμοποιήσετε αυτές τις τάσεις για να κερδίσετε χρήματα. Θα συνδεθώ τώρα στο λογαριασμό διαδικού χρηματιστή που έχω και θα σας δείξω ακριβώς πώς γίνεται βήμα προς βήμα. Προφανώς θα πρέπει να δημιουργήσετε ένα νέο λογαριασμό για τον εαυτό σας. Το σύστημα αυτό λειτουργεί για έναν από τους διαδικούς χρηματιστές που υπάρχουν στο τέλος της σελίδας. Όπως μπορείτε να δείτε, έχω πάνω από 9.000 ευρώ σε αυτόν τον λογαριασμό. Όταν τον άνοιξα πριν από 2 μήνες, είχε μόλις 500 ευρώ. Ας δούμε τώρα πώς πραγματικά λειτουργεί αυτό το σύστημα που κατάφερε τόσο μεγάλο κέρδος. Για να πραγματοποιήσουμε συναλλαγές σύμφωνα με τη μέθοδο της παρακολούθησης των τάσεων, θα χρειαστούμε κάποια άλλα γραφήματα. Και αυτό γιατί τα απλά γραφήματα που έχει ο διαδικός χρηματιστής δεν είναι και τόσο καλά για αυτή τη μέθοδο, καθώς η χρονική διάρκεια που δείχνουν είναι πολύ μικρή για να προσδιορίσουμε την τάση. Οπότε για πρώτο βήμα στο ίδιο site, κάτω από το ίδιο βίντεο, υπάρχει ένα link για μερικά καταπληκτικά γραφήματα πραγματικού χρόνου, τέλεια για αυτή τη μέθοδο. Μόλις κάνετε κλικ σε αυτό, θα ανοίξει μια νέα σελίδα με τα γραφήματα των δικτών. Η σελίδα μπορεί να πάρει έως και 1,5 λεπτό να φορτώσει, καθώς περιέχει όλα τα γραφήματα που θα χρειαστείτε. Σε αυτά τα γραφήματα έχετε τον πλήρη έλεγχο της χρονικής διάρκειας που βλέπετε. Πλέον κάθε σημείο αντιπροσωπεύει 5 λεπτά, τα οποία είναι τέλεια για το σκοπό μας. Οπότε τώρα θα αναγνωρίσουμε τις τάσεις σε αυτά τα γραφήματα, ώστε να κάνουμε τις συναλλαγές με την διαδική πλατφόρμα. Θα αρχίσουμε λοιπόν με το δείκτη DAX. Όπως μπορείτε να δείτε καθαρά, το διάγραμμα τάσης του είναι πολύ καλό, θετικό και ξεκάθαρο. Μπορούμε να δούμε ότι ξεκινάει από αυτό το σημείο και πηγαίνει ως εδώ πάνω, οπότε μπορούμε να το ταυτοποιήσουμε ως ένα ανωδικό διάγραμμα τάσης. Μιας και έχουμε την ανάλυση μας, πάμε πίσω στην πλατφόρμα. Βρίσκουμε το δείκτη DAX στη λίστα. Αφού πηγαίνει προς τα επάνω, κάντε κλικ επάνω. Διαλέγουμε ώρα λήξης. Θα το βάλω στις 4. Βάλτε 100 ευρώ, πατήστε εφαρμογή και έγκριση της επιλογής. Έπειτα πάμε πίσω στα γραφήματα και συνεχίζουμε με το ευρώ και τη λίρα Αγγλίας που έχει μια καθοδική γραμμή τάσης. Όπως μπορείτε να δείτε, ξεκινάει εδώ πάνω και φτάνει με ξεκάθαρη καθοδική τάση εδώ κάτω. Μπορούμε να κερδίσουμε χρήματα με τον ίδιο τρόπο όπως με ένα ανωδικό διάγραμμα τάσης, καθώς δεν έχει πρακτικά καμία διαφορά για μας. Οπότε πάμε πίσω στο χρηματιστή και ψάχνουμε το ευρώ και την λίρα Αγγλίας. Το ρολόι είναι στις 4. Ωραία, και κάνουμε κλικ όχι προς τα επάνω αλλά προς τα κάτω. Βάζουμε 100, κλικ, εφαρμογή, έγκριση.
Πάμε πίσω στα γραφήματα και εδώ έχουμε το αμερικανικό δολάριο έναντι του ελβετικού φράγκου που έχει ουδέτερη γραμμή τάσης που ξεφεύγει από εδώ και από εκεί. Κάτι που το κάνει πολύ δύσκολο να προβλέψουμε πού θα πάει στη συνέχεια. Έτσι θα το αφήσουμε αυτό και θα πάμε σε ένα πολύ καλύτερο διάγραμμα τάσης. Το FTSE, το οποίο έχει ένα πανέμορφο ανωδικό διάγραμμα τάσης. Οπότε πάμε πίσω στην πλατφόρμα, το βρίσκουμε στη λίστα, επιλέγουμε πάνω και βάζουμε 100 ευρώ, κλικ εφαρμογή και έγκριση. Το επόμενο είναι η αγγλική λίρα έναντι του ιαπωνέζικου γεν. Αυτό το γράφημα επίσης ξεκινάει από αυτό το σημείο και πηγαίνει εδώ πάνω και έχει θετική ανωδική τάση. Οπότε πάμε πίσω στην πλατφόρμα και ψάχνουμε για αγγλική λίρα έναντι ιαπωνικού γεν ακριβώς εδώ. Κάνουμε κλικ, βάζουμε 100, εφαρμογή και έγκριση. Πάμε πίσω στα γραφήματα και συνεχίζουμε με το CAC, το οποίο έχει επίσης ένα ξεκάθαρο ανωδικό διάγραμμα τάσης. Πάμε στην πλατφόρμα, το επιλέγουμε από τη λίστα, κλικ επάνω, βάζουμε το συνηθισμένο ποσό, κλικ εφαρμογή και έγκριση. Φεύγουμε και πάμε πίσω στα γραφήματα και συνεχίζουμε με το αυστραλιανό δολάριο έναντι του ιαπωνικού γεν, το οποίο έχει επίσης ένα πανέμορφο ανωδικό διάγραμμα τάσης. Πίσω στην πλατφόρμα διαλέγουμε το αυστραλιανό δολάριο έναντι του ιαπωνικού γεν ακριβώς εδώ. Αφού πάει προς τα πάνω, κάνουμε κλικ πάνω, βάζουμε 100 ευρώ, εφαρμογή και έγκριση της επιλογής. Πάμε πίσω στα γραφήματα και βλέπουμε αμερικάνικο δολάριο έναντι ιαπωνικού γεν. Ξανά ένα καλό και ξεκάθαρο ανωδικό διάγραμμα τάσης. Πίσω στην πλατφόρμα το βρίσκουμε στη λίστα, 100 ευρώ, εφαρμογή και έγκριση. Οπότε ως τώρα έχω ανοιχτές 7 τρέχουσες θέσεις που ακολουθούν τις σημαντικές τάσεις που δείχνουν τα διαγράμματα. Τα γραφήματα λήγουν σε 16 λεπτά. Θα επιταχύνω την διαδικασία στο βίντεο γιατί δεν χρειάζεται να περιμένουμε όλη αυτή την ώρα. Οπότε μόλις φτάσουμε στην ώρα λήξης θα σας δείξω πόσα κερδίσαμε και πόσα χάσαμε. Και ορίστε, οι επιλογές μας μόλις λήξανε. Ας πάμε να δούμε τι έχουμε. Όπως μπορείτε να δείτε, το ποσό τώρα είναι στα 9.331 ευρώ, που σημαίνει ότι κέρδισα 330 ευρώ. Αν παρακολουθούσατε προσεκτικά πριν, κατά λάθος χρησιμοποίησα το CAC με ώρα λήξης 5,5. Οπότε έπρεπε να περιμένω αρκετά πριν λήξουν όλες οι επιλογές. Συνολικά κερδίσαμε 1, 2, 3, 4, 5, 6 θέσεις από τις διαθέσιμες 7. Είναι πολύ σημαντικό να σας θυμίσω ότι είναι απολύτως λογικό να χάνουμε σε μερικές περιπτώσεις και κανένας σχηματιστής στον κόσμο δεν μπορεί μόνο να κερδίζει. Ο σκοπός αυτής της μεθόδου είναι να κερδίσετε την πλειοψηφία των επιλογών. Έτσι από αυτές τις 6 επιτυχίες κέρδισα συνολικά 330 ευρώ σε λιγότερο από μία ώρα. Φτιάξτε το δικό σας λογαριασμό και προσπαθήστε και μόνοι σας μέσω του link στο τέλος της σελίδας.